Αυτό δεν είναι απλά ένα άρβιλο, είναι το Lova Combat MK2 Gore-Tex. Το δικό σου άρβιλο θα άντεχε σε 12 ώρες καθημερινή ορθοστασία? Αυτό αντέχει και θα σου πω γιατί. Έχουν πιστοποιηθεί σαν άρβιλα ασφαλείας σύμφωνα με το πρότυπο NISO 2347 με τα εξής χαρακτηριστικά που διαθέτουν. Λοιπόν, έχουμε HRO κατηγορία, όπου είναι αντίδραση στην επαφή με τη θερμότητα ως 300 βαθμούς Κελσίου αν πατήσει επάνω για 1 λεπτό. Είναι WR, δηλαδή είναι ένα πλήρως αδιάβροχο υπόδημα. Έχει FO χαρακτηριστικό, δηλαδή αντοχή στα καύσιμα. Έχει CI, που είναι μόνωση ψύχου της σύνθετης σόλας. Έχουμε HI, που είναι θερμομόνωση της σύνθετης σόλας έως 150 βαθμών Κελσίου για 30 λεπτά. Έχουμε SRC, που είναι αντίσταση στην ολίσθηση σε κεραμικά πλακίδια, αλλά και μεταλλικές επιφάνειες. Και φυσικά έχουμε AN, που είναι προστασία αστραγάλων. Φυσικά ένα τέτοιο άρβιλο δεν θα μπορούσε να μην είναι φτιαγμένο από 100% δέρμα. Όπως βλέπετε έχουμε μη μεταλλικά πιαστράκια. Έχουμε έξτρα καουτσούκ σε όλη την μπροστινή πλευρά για μεγαλύτερη προστασία στα δάχτυλα. Φυσικά έχει και προστασία μπροστά στα δάχτυλα. Και είναι φυσικά Gore-Tex, έχουμε αδιάβροχη μεμβράνη εσωτερικά Gore-Tex, που τι άλλο, η αδιάβροχη μεμβράνη Gore-Tex τι κάνει, αφήνει τον ζεστό αέρα μέσα από το πόδι μας και τον υδρότα να εξατμιστεί και κρατάει το πόδι μας δροσερό και στεγνό. Το πίσω μέρος μπορούμε να δούμε εδώ το μαλακό μαξιλαράκι που έχει πάνω από τον αστράγαλο και φυσικά εδώ έχουμε προστασία αστραγάλου με ένα σύστημα το οποίο λέγεται πόρων. Είναι σύστημα προστασίας του αστραγάλου. Και φυσικά στο συγκεκριμένο άρβιλο δεν θα μπορούσε να λείπει η μοναδική αντιολισθητική σόλα Vibram. Είναι ένα συγκεκριμένο σύστημα που έχει, το οποίο είναι αυτοκαθαριζόμενη σόλα. Μπορούμε να δούμε και στο επάνω κομμάτι του άρβιλου το μαξιλαράκι που έχει, την καμπύλη που κάνει σε αυτό το σημείο για να μην τραυματίζεται το πόδι μετά από πάρα πολλές ώρες χρήσης. Και φυσικά δεν θα μπορούσε να λείπουν αυτές εδώ οι μικρές τρυπούλες και οι οπές που βλέπουμε ακριβώς σε αυτά τα σημεία, τα οποία βοηθούν πάρα πολύ στη διαδικασία που κάνει το πόδι ενώ φοράτε το άρβιλο, να εξατμίζεται ο υδρότας και να κρατάει το πόδι μας αρκετά δροσερό. Από εκεί δηλαδή μπορεί να παίρνει αέρα. Πάμε να δούμε και εσωτερικά τη μεμβράνη Gore-Tex. Όπως βλέπετε και ακριβώς σε αυτό το σημείο έχει όλες τις πιστοποιήσεις που έχει το άρβιλο και φυσικά είναι Made in Germany. Λοιπόν, τα Lova Combat MK2 Gore-Tex είναι στα γραμμάρια κάπου στα 890 γραμμάρια το νούμερο 43, το 1 έτσι, 890 γραμμάρια το 1. Και φυσικά αυτό το super duper άρβιλο το βρίσκεται μόνο στο trazeras.gr.